Να, ένας τρόπος να ξεχωρίσεις σε ένα crowded marketplace, να φτιάξεις τη δική σου κατηγορία. Η μπύρα, για παράδειγμα, είναι από τις πιο αντροκρατούμενες κατηγορίες. Αυτή εδώ που βλέπουμε είναι μια τυπική διαφήμιση που απευθύνεται σε άντρες, στους άντρες εργάτες, που την ανοίγουν. Ανοίγει το καπάκι της μπύρας με το γαλλικό κλειδί. Και οι Beer Girl φτιάξανε την πρώτη μπύρα για γυναίκες. Από γυναίκες για τις γυναίκες. Και προφανώς όλο τους το branding είναι για γυναίκες. Feel good, good times, fun και τα λοιπά τα λοιπά. Και σίγουρα ξεχωρίζει. Είναι οι πρώτοι που φτιάξανε. Υπάρχουν light beers, υπάρχουν lager beers, υπάρχουν non-alcohol beers, υπάρχουν τα πάντα. Εκτός από μπύρες για γυναίκες. Αυτό ήταν οι πρώτοι που φτιάξανε αυτή την κατηγορία. Ένα από τα μεγαλύτερα ονόματα που το κάνει αυτό είναι οι Liquid Death, οι οποίοι πουλάνε νερό, απλό νερό, με ένα cool τρόπο, ένα cool branding για να πιείς το νερό σου χωρίς να ντρέπεσαι στη συναυλία. Και από τους πρώτους, άλλο παράδειγμα, από τους πρώτους στις σκούπες, ηλεκτρικές σκούπες, που ξεχωρίσανε ήταν ο Dyson, που έφτιαξε την πρώτη ακριβή σκούπα και την πρώτη σκούπα που δεν χρησιμοποιούσε τότε, σακούλες, και φαινόντουσαν τα σκουπίδια, γέμιζε ο κάδος και τα πετάγανε. Έφαγε πολύ πόλεμο βέβαια, νίκησε, αλλά άλλη ιστορία. Εκτός θέματος, το θέμα μας είναι πώς ξεχωρίζεις ένα crowded marketplace, και ένας από τους τρόπους είναι να είσαι ο πρώτος στην κατηγορία σου. Να δημιουργήσεις καινούργια κατηγορία. Σαν το Beer Girl. Την πρώτη μπύρα για γυναίκες. Εξαιρετικό.